Συγκλονιστικές κυρίες και κύριοι, είναι οι στιγμές που ζουν οι κάτοικοι σε Μάνδρα, Δερβενοχώρια και Λουτράκη. Πολλοί αρνούνται να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και με δάκρυα στα μάτια μιλούν στη κάμερα του Κόντρα. Πολλοί είναι και όσοι καταγγέλουν αγανακτισμένοι την απουσία του κρατικού μηχανισμού. Βρισκόμαστε στη Νέα Ζώη αυτή τη στιγμή, ένα σπίτι φλέγεται και βλέπουμε ότι κάτοικοι και εθελοντές τρέχουν για να φέρουν νερό, προκειμένου προσπαθούν να σπάσουν την πόρτα. Προσπαθούν να σπάσουν την πόρτα, μέσα υπάρχει κάτοικος. Πολίτες στη Μάνδρα προσπαθούν να σπάσουν την πόρτα για να σώσουν έναν κάτοικο που βρίσκεται μέσα στο σπίτι και να τον απομακρύνουν καθώς οι φλόγες πλησιάζουν. Περιουσίες σε Μάνδρα, Δερβενοχώρια και Λουτράκη έχουν καταστραφεί. Άνθρωποι βρίσκονται σε απόγνωση και καταγγέλουν τον κρατικό μηχανισμό. Δεν έχουμε στην περιοχή νερό. Δεν έχουμε. Αν θέλετε, μπορούμε να πάμε και στο σπίτι μου για να δείτε ότι δεν υπάρχει νερό. Και πόση ώρα? Από την ώρα που ξεκίνησε η φωτιά, μία η ώρα ήμουνα σπίτι, δεν υπήρχε το νερό. Τι ώρα ήρθανε? Η πυροσβεστική τώρα ήρθε. Τώρα. Τη φωτιά τη σβήσανε τα βιτία του ασπροπύργου. Δεν υπήρχε το... Να, τώρα ήρθαν τα βιτιοφόρα της Ελευσίνας. Μόνο ασπρόπυργος. Καλούσαμε όσους γνωστούς είχαμε, μόνο αυτοί ήρθανε να μας βοηθήσουν. Ήμασταν μόνοι μας. Τι απάντηση σας έχουν δώσει για το νερό? Δεν μας έχουν δώσει, εδώ είναι. Ρωτήστε τους. Δεν μας δίνουν απάντηση. Σας λένε μη φωνάζετε. Όχι, θα καθόμαστε έτσι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Και ο αέρας όσο βλέπετε φουντώνει. Ναι, ανάζω πυρός. Εδώ είναι το σπίτι μου. Εδώ ακριβώς είναι το σπίτι μου. Εκεί που ήσασταν. Τώρα το σπίτι σας απειλήθηκε. Ναι, απειλήθηκε. Η κατάσταση είναι όλη απαράδεκτη. Ήρθα από τη δουλειά. Έφυγα από τη δουλειά. Ήταν η ώρα 3. Φτάνω εδώ. Η φωτιά ήταν πολύ λίγη και δεν υπήρχε παιδιά. Κανένας. Μας αφήσανε στο έλεος του Θεού. Δεν υπήρχε κανένας. Μηδέν. Απαράδεκτοι όλοι. Από το Δήμο, από τριγύρω, απαράδεκτοι όλοι. Να είναι καλά τα παιδιά της γειτονιάς που προσπαθήσανε, γιατί απειληθήκανε τα σπίτια από εδώ, παραλίγο να καούνε. Καήκανε σπίτια από την άλλη πλευρά, οι άνθρωποι έχουν μείνει απ' έξω. Ποιος ευθύνεται? Σε ποιον να απευθυνθώ? Άρα, κυρία μου, είναι ο κόσμος εδώ που έσωσε τον οικισμό. Σε ποιον να απευθυνθώ? Φέρτε μου έναν υπεύθυνο. Ποιος είναι υπεύθυνος για όλα αυτά? Είμαι μόνος μου. Κατάλαβες? Τα σκυλάκια μέσα. Δικά μου είναι και θα πεθάνουν μαζί μου. Μας έχουν αφήσει στο έλεος του Θεού. Δεν υπάρχει αεροπλάνο, δεν υπάρχει πυροσβέστης. Μας έχουν κλείσει το δρόμο. Δεν έχουμε πρόσβαση βέβαια στα σπίτια μας, που η φωτιά φτάνει εκεί. Οι άντρες μας περάσανε κρυφά και πήγανε κάτω και κόβουνε να ανοίξουν την πυρική. Πού θα καούνε οι άνθρωποι στο τέλος? Δεν υπάρχει ένας πυροσβέστης. Σας ορκίζομαι στα παιδιά μου. Εγώ από χτες δεν είδα έναν πυροσβέστη. Έχω να σας πω ότι το δημόσιο, πυροσβεστική αστυνομία είναι απαράδεκτη. Δεν βγάλανε καμία βοήθεια, τίποτα. Το σπίτι μου παραλίγο θα κεγόταν. Αγωνιώδεις προσπάθειες κάνουν οι κάτοικοι εδώ στη Μάνδρα για να περισσώσουν τα ζώα, τα οποία αναμένεται να μεταφερθούν σε ασφαλές σημείο στο Μενίδη. Όχι από αυτά, δεν τρώνε τέτοια. Μας την είπε σήμερα. Ξεφτυλισμένοι αυτοί που κυβερνάνε, διότι από το πρωί δεν φιλοτιμήθηκαν να στείλουν ένα πυροσβεστικό. Οι αλήτες. Αλήτες είναι. Χαθήκανε ζώα από τις φωτιές, έχετε εικόνα? Τι χαθήκαν? Εδώ δύο εργοστάσια καήκαν εκεί πάνω. Και δεν μιλάει κανένας. Κάτοικοι αφήνουν περιουσίες και κόπους μιας ζωής και φεύγουν άρον-άρον για να σώσουν τη ζωή τους, ενώ οι φλόγες πλησιάζουν επικίνδυνα.